και πάλι από το βουνό των Θεών. Μας πέταξε ο Κορινιώτης και τώρα γυρνάω πλάνο από την άλλη μεριά, στη βροντού λοιπόν του Ολύμπου. Θα μας κάνει και αυτός ο Κώστας, ο Τσανάκας, το χαβά του, ναι. Βλέπουμε τον κόσμο, λαοθάλασσα. Περιμένει και αυτός καρτερικά, ο Κώστας ο Τσανάκος. Χρόνια είναι μαζί, παρέα, κολλητάρια, φιλαράκια και φιλοξενούμενος εδώ στο χώρο. Κωστάκι, πάμε! Λοιπόν... Παραμονή λοιπόν, παιδιά, πρωτοχρονιά σας, τρόμαξα. Παραμονή πρωτοχρονιάς, ο μήνας έχει 32 του Δεκέμβρη, το 2023. Και είμαστε για τη γιορτή του 24. Είναι ο τελευταίος χαβάς, παιδιά, κλείνει την πόρτα, εδώ η Βροντού Ολύμπου, όπως κάθε χρόνο, και ο επόμενος σύλλογος θα είναι 2024. Λοιπόν, όλα έτοιμα, ο Κορινιώτης έκανε ένα πολύ, πολύ καλό χαβά και ο Κωστάκης του έχω μεγάλη εμπιστοσύνη. Έχει ομοιογενή περιστέρια, τα ίδια. Θα το πούμε, δεν είναι μυστικό. Μπαριανάκια έχει κι αυτός. Το λέω προκαταβολικά. Ναι, το αίμα νερό δεν γίνεται. Η εικόνα μιλάει μόνη της. Ωραία, έρχονται αυτά κατά πάνω μου. Οπότε θα δούμε και τις μούρες τώρα και τα μάγουλα, όλα, όλα και τα αρθώματα. Μπράβο, μπράβο. Ωραίο άνοιγμα, κοιτάξτε. Στρατιά, στρατιά. Η μπάντα η δεξιά. Αυτό είναι το περπάτημά τους. Και το άπλωμα. Κοιτάξτε, όσο μαζεύομαι βλέπουμε κι άλλα. Αυτά εδώ είναι επιτόπου. Και άμα γυρίσω μία εγώ στροφή επιτόπου από τον εαυτό μου, βλέπουμε και τη δεξιά μπάντα. Την αριστερή μάλλον, συγγνώμη, ναι. Γιατί γύρισα εγώ ανάποδα. Λοιπόν, κάτσε τώρα, εδώ θα έχουμε και ωραία μάγουλα. Θα δείτε μούρες πολύ ωραίες. Εδώ, πλάτη μούρη και έκρηξη. Δείτε τα τώρα χαμηλά, γιατί σε λίγο δεν τα βλέπετε. Αυτά έχουν το ιδίωμα να πηγαίνουν να καρφώνουν σε χρόνο τετέ. Πλήρη άπνοια αυτή τη στιγμή. Ό,τι κάνουν, το κάνουν με τις δυνάμεις τους, παιδιά. Δεν υπάρχει βοήθεια του καιρού. Λοιπόν, κάτσε να ξεκολλήσω από αυτό το τζινί. Γιατί όλα είναι σε αυτό το πλάνο, σε αυτό το μοτίβο, έτσι. Αυτά είναι λοιπόν. Του φίλου μας του Κωστάκη, τα νέα μοντέλα που έχει βγάλει, τα μπαριανάκια. Τα φετινά δηλαδή, αυτό είναι ο νέα μοντέλα. Που έχουν αυτό το βηματισμό εδώ. Αυτό να δω, κοιτάξτε, τέτοια, τέτοια. Ακίνητα μπαλάτα, μπαλαρινάτα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Κάτσε να μαζευτώ λίγο κάτω. Πλάτη τα πιάνω ακόμα. Και μούρες έχω, και μούρες και πλάτες. Αλλά είναι τρυπάνια. Τρυπάνια, τρυπάνια τον ουρανό. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Νομίζω να βλέπετε ωραία πλάνα. Εγώ τουλάχιστον από την κάμερά μου τα βλέπω πολύ υπέροχα. Σταματημένα μπαλά τα περιστέρια και όλα ανεβαίνουν. Λοιπόν, μαζεύομαι πάλι, φεύγω από εδώ, να πάω σε άλλη μεριά. Εδώ, λίγο πιο πέρα. Πολύ καλός. Τώρα πάμε τώρα για τα ψηλά τα μπόγια. Με το άλλο μάτι που κοιτάζω το ζωντανό, έχουμε περάσει πολύ τη μέση. Βέβαια τα ελέγχουμε, τα βλέπουμε ακόμα, έτσι. Ένα ανθρώπινο μάτι τα καταλαβαίνει και τις φτερουγισχές ακόμα εκεί που είναι τώρα, σε αυτό το σημείο. Σε λίγα δευτερόλεπτα θα τα χάσουμε, είμαι σίγουρος. Εκεί μέσα πετάνε. Όσο έχω ομάδα, θα βλέπετε πλάνα, παιδιά. Αυτά συνήθως με νικάνε, αλλά επειδή σε έχω και εγώ το πανί της συννεφιάς σήμερα, πιστεύω ότι όπως τον Κορινιώτη, έτσι και τον Κωστάκη θα τον τραβήξω μέχρι να ξεκινήσει τους παπαγάλους το κάλεσμα. Λόγω του ότι έχουμε πανί. Από αυτό το πάει προς τον Όλυμπο. Δεν κουνείται καθόλου. Μπράβο. Τέρμα ζούμι μου να. Κατεβαίνω, τον αφήνω και αυτό το τζινί, κοιτάζω, να, τα χάσα, δεν σας είπα. Τώρα ένα σκόρπια, ένα. Ένα στη Δύση και ένα στην Ανατολή.
Άτο, αυτό είναι στην Ανατολή. Τον αφήνω, κατεβαίνω κάτω. Να πάω και στη Δύση τώρα. Στη Δύση δεν βλέπω τίποτα. Τίποτα, κλείνω τη μηχανή, παιδιά, πάω για ψαχτήρι. Κάτι βλέπω εδώ που στο ξέφωτο. Πιστεύω ότι είναι Περιστέρι. Όχι, αρχίζω τώρα και τα χάνω και εγώ. Τα βλέπω σαν μυρμηγκάκια. Όχι, τίποτα. Έπαιξα και έχασα. Κατεβαίνω πάλι κάτω. Τώρα το βρήκα όμως, με zoom. Δεν ξεκίνησα από κάτω, έκανα τρίπλα. Παιδιά, ένα είναι. Ένα μόνο φαίνεται. Θα το κάνω όπως έκανα και πριν, με τον Κορινιώτη. Τραβούσα για αρκετή ώρα ένα και μετά με πήγε στο κοπάδι. Και βλέπαμε και ομάδα. Πάντως τα πουλιά έχουν σβήσει. Ναι. Ο κόσμος τώρα πια δεν βλέπει τίποτα. Προφανώς τώρα μετράει χρόνο για να τα μαζέψει. Ωραίο, ρε, μπράβο, ρε. Μπράβο, ρε, Κωστάκη. Μπράβο, ρε, φίλε. Για να ανοίξω λίγο. Μπα. Τώρα το παίζω κι εγώ ύπουλα, έτσι. Γιατί δεν πιάνεται κανονικά, πρέπει να φύγω να πηγαίνω για άλλο. Εκεί σε... Να το. Έκανα μία πάσα. Η πρώτη μου πάσα στο σβήσιμο. Τώρα όποιος με βλέπει σίγουρα θα λέει ότι κοροϊδεύω. Κι όμως εσείς που βλέπετε, βλέπετε τα πουλιά του Κώστα, του Τσανάκα, εδώ στις παρεφές του Ολύμπου. Στο υπερπέραν του σύμπαντος, ναι, τίποτα, στάχτη, σκόνη. Και αν είχαμε γαλανάδα θα είχα εγκαταλείψει εδώ και δύο λεπτά πίσω, πριν. Πού πάει τώρα αυτό, ρε, προς τον Όλυμπο, ρε, απίστευτο. Δεν έχω ούτε ηλεκτρονικό, τώρα τελείωσα. Λοιπόν, θα τον αφήσω όμως, θα τολμήσω. Τον αφήνω, κοιτάξτε να δείτε πώς θα χάθει στο... Χάθηκε στο σύμπαν, ναι. Τώρα, μπανάνι τι κάνεις, παπαλά, ε. Θα ψάξω. Κλείνω τη μηχανή. Ακριβώς από πάνω μου, εδώ. Έβλεπα κάτι, αλλά μάλλον ήταν κανένα κουνούπι. Όχι. Τίποτα, παιδιά. Τίποτα. Λοιπόν, ξεκινάει την επιστροφή. Με νίκησε ακριβώς για 10 δευτερόλεπτα, ναι. Πριν 10 δευτερόλεπτα είχα πλάνο. Μετά τα χάσα. Δηλώνω υποταγή. Κωστάκη, εσύ με νίκησες, ναι. Αυτά τα 10 δευτερόλεπτα, εγώ δεν ήθελα να χάσω πλάνα. Τα χάσα, το παραδέχομαι και πάμε για την επιστροφή. Και άμα δούμε τίποτα τώρα, σφύρα μου κλέφτηκα. Με τέρμα zoom, τελικά δεν έχασα. Έχω Περιστέρι, ναι. Να το. Άρεγάτε. Να κι άλλο. Αρχίζουν ανακάτεμα. Παιδιά, είναι πραγματικά υπερβολικό ύψος, έτσι. Προσπαθούσα τώρα να πιάσω το πεσό και ζουμάρισα, λέω, να πάω μια πολύ ψηλά και έχω μια διάδα, ναι. Οπότε, πριν ξεκινήσουν να έρθουν, έχουμε και τελευταία πλάνα από το φίλο μας τον Κωστάκη, τον Τζανάκα, να δει και αυτός πώς πετάνε στα καρφιά. Πλάνα που δεν μπορεί να τα δει το ανθρώπινο μάτι για κανένα λόγο. Ναι, να κι άλλο. Λοιπόν, τώρα κατεβαίνω γιατί άκουσα μια βαζούρα. Ναι, ήρθε ο πρώτος. Μου φύγε ο πρώτος. Ναι, γιατί είναι η ώρα του πεσό. Αφού τα κάλεσε τέρμα, τώρα αφοσιωνόμαστε το πεσό. Για να δούμε λοιπόν. Στον Κορινιώτη είδαμε το surprise. Θα το δούμε και εδώ. Ναι. Ξεκινήσανε, έρχονται. Ένα-ένα έρχονται. Μπράβο, Κωστάκη. Καλός. Πολύ καλός. Και το χειροκρότημα για τον Κωστάκη. Αμέ, ωραίος και ο Τσανάκας, ναι. Αλλά ο Κορινιώτης ήταν πιο γρήγορος στις επιστροφές, αλλά λέμε την αλήθεια. Και αυτός ήταν βελτιωμένος φέτος, αλλά δεν τον έφτασε το σάκι.
πέφτουν, πέφτουν και τα τελευταία, ναι. Που κλείνουν και την παράσταση. Από και στα φρένα, από που με ζουμ τον έπιασε αυτά να είναι. Μπράβο ρε Κωστάκη, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Καλός, καλός. Και άλλο χειροκρότημα τώρα, και από τους κοντινούς. Ωραίος, μπράβο το Κωστάκη, μπράβο, ναι, ναι. Και ένα πλάνο έτσι ωραίο, αναμνηστικό, θα έλεγα, κοιτάξτε, το Μπαριάννη κόμμα υπάρχει τώρα, έτσι. Ναι, έχουμε, να το πω πιο σωστά και πιο επιστημονικά, έχουμε το DNA του Πέτρου αυτή τη στιγμή, παιδιά. Είναι ο αδερφός του. Κατά συνέπεια είναι το αίμα του Μπαριάννικο. Νομίζω ήρθαμε σε μια μπαριανοπαρέα αυτή τη στιγμή, έτσι θα τη χαρακτήριζα, οι οποίοι είδαμε και δύο χαβάδες. Που νομίζω και ο Πέτρος εκεί ψηλά χαντάδε και θα γουστάριζε. Μακάρι, μακάρι να είναι. Εντάξει, παιδιά, έτσι, μπράβο. Η παρακαταθήκη του Μπαριάννη. Έτσι, έτσι. Έγινε, γεια. Ευχαριστούμε. Να τα λοιπόν και του Κωστάκη. Λείπουν 2-3 αυτή τη στιγμή. Έκανε το χαβά του. Είπαμε, τον νίκησε ο Κορινιώτης φέτος στην επιστροφή κατά πολύ. Αλλά και αυτός πήγε πολύ καλά σε σχέση με άλλες χρονιές. Είχαμε ανταπόκριση. Σχετικά σε γρήγορο χρόνο ήρθανε και έκανε και ένα υπέροχο χαβά, αυτό να που είδατε. Το χειροκρότημα ήταν δυνατό, ευχαριστήθηκε ο κόσμος στην κυριολεξία. Τα βλέπουμε εδώ τα μπαριανάκια, είναι το αίμα νερό δεν γίνεται. Να τα καραμπέρια, να τα καραμπέρια λέω. Ωραία, να είχαν στόμα να μιλήσουν και να πούν για τον αφέντη τους. Μπράβο και στο Κωστάκη, είναι καλός τεχνίτης και αυτός. Τα έχει δαμάσει πραγματικά, γιατί αυτά τα περιστέρια για να μπορέσεις να τα κουμαντάρεις πρέπει να τα δαμάσεις πρώτα, είναι σαν τα άγρια άλογα. Λοιπόν, θα μας τα πει και αυτός. Γεια σου Κότσο. Λοιπόν, φιλαράκι, να μιλήσουμε λίγο ειλικρινά τώρα, έτσι. Ο Κορινιώτης σε νίκησε σήμερα. Σε νίκησε. Λέμε τις αλήθειες, έτσι. Σε νίκησε, όχι στο χαβά, ο χαβάς ήταν σχεδόν το ίδιο. Ξέρω ότι είχε τα ίδια περιστέρια, αλλά στην επιστροφή ήταν το surprise, ήταν η έκπληξη. Και σένα όμως, σε γενικές γραμμές ήταν πολύ γρήγορα τα πουλιά, από άλλες χρόνιες. Ξέρουμε ότι αυτά τα μπαριανιακά είναι σκληρά. Έχουν όλα τα στοιχεία, με άριστα το 10 τους βάζεις 10, στο θέμα της επιστροφής είναι σκληρά περιστέρια. Όποιος θέλει τα έχει, όποιος θέλει δεν τα έχει. Αυτό είναι θέμα γούστου. Λοιπόν, φέτος και οι δύο ήσασταν πολύ βελτιωμένοι στην επιστροφή. Στα μάτια τα δικά μου και της καμεράς μου. Απλά ο Κορινιώτης ήταν, μπορώ να πω, τέλειος. Έτσι να το λέμε αυτό, έτσι. Η αλήθεια να λέγεται. Μπράβο και στους δύο. Λέω και στους δύο τώρα γιατί είσαστε μαζί. Εσείς τώρα, από ό,τι γνωρίζει όλη η Ελλάδα, εσύ ειδικά εδώ έχεις ρίξει άγκυρα, ρίζα που λένε, έτσι. Λοιπόν, όσον αφορά για το δικό σου το χαβά, ήταν ακόμα μια φορά ένας πολύ καλός χαβάς. Συγχαρητήρια. Πάρε το λόγο και μίλα εσύ. Ευχαριστώ πολύ, Παναγιώτη, για καλά σου λόγια. Θέλω να πω χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο, υγεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλο τον κόσμο που παραβρέθηκε σήμερα στη γιορτή μας ημέρα παραμονής. Και υγεία πάνω απ' όλα. Και αυτά. Και ό,τι μπορούμε, κάνουμε. Κάθε φορά πιστεύω να πηγαίνουμε για πιο καλύτερα. Να πω κάτι καλύτερα. Που θα σ' αρέσει τώρα. Σίγουρα θα γελάσεις. Και του χρόνου να πετάξεις όπως φέτος χωρίς αίνη. Έτσι, άμπρα. Στόπα, θα σε φτιάξω τώρα. Μακάρι, μακάρι. Λοιπόν, γεια σου Κωστάκη. Γεια σου Παναγιώτη. Χαρήκα πολύ που ήρθες.